γύρω στους 400 μαθητές για αυτό το σχολείο που ήταν εδώ, την εποχή εκείνη. Αλλά την εποχή εκείνη το Νεστόριο είχε περίπου 3.500 πληθυσμό. Τα σχολεία που αναφέρει και ο αγαπητός διευθυντής, εγώ δεν τα είδα. Δηλαδή το κάτω σχολείο που είναι σήμερα η Δερασέ, από ό,τι ξέρετε. Αυτό το πέτυρνο, σε αυτό εγώ δεν πήγα. Το πάνω στο Rio βέβαια έχει πολλά χρόνια που έχει κατασκευαστεί. Εκεί πηγαίνουμε και παίζαμε ποδόσφαιρο συνήθως στον προάγγελο χώρο, πάνω με κάτω Νεστόριο, αντίπαλες ομάδες ποδοσφαιρικές. Και θα έλεγα στο πάνω Νεστόριο υπήρχε και το καλοκαίρι ήταν κατασκηνώσεις. Και ερχόντουσαν μαθητές από όλα τα γύρω χωριά και καθόντουσαν πάνω για αγάπη, για αλληλεγγύη, όπως λέμε, για κοινωνικότητα. Έτσι. Υπάρχει ένα πρόβλημα που καταλάβατε. Ο κύριος Δήμαρχος δεν φοιτησε σε αυτό το σχολείο που βομβάρδισαν οι Ιταλοί. Δεν φοιτησε στα δύο σχολεία που χτίστηκαν μετέπειτα στο άνω και κάτω Νεστόριο. Σε αυτό το σχολείο προφανώς δεν ήταν. Άρα υπήρχε και ένα άλλο σχολείο στο κάτω Νεστόριο που είχε δύο κτίρια. Το ένα κτίριο, αν γνωρίζετε, το σπίτι του δασκάλου μας τότε, του Λέκου του Γιώργου, και σήμερα υπάρχει το σπίτι, μεταξύ του σπιτιού αυτού και του Τρομάρα, μεταξύ των δύο αυτών σπιτιών, έτσι να βάσω, υπήρχε ένα σπίτι. Αυτό το σπίτι είχε, θυμάμαι τώρα πολύ καλά έρχεται στη μνήμη μου, και η γέφυρα που είχε ξύλινη και πηγαίναμε σχολείο στο σπίτι, μια γέφυρα ξύλινη. Αν μου λέγατε σήμερα να περπατήσω από αυτή τη γέφυρα, δεν θα περπατούσα.